Η Κρήτη δέχεται κανονική εισβολή λαθρομεταναστών. Χιλιάδες λαθρομετανάστες έχουν ήδη αποβιβαστεί μέσα στον Ιούνιο. Βουλιάζουν τα σκάφη για να τους σώσουν η ΜΚΟ και το ελληνικό λιμενικό και μόνο χθες είχαμε πάνω από 1.000 αφίξεις. Η Κρήτη ζητάει βοήθεια και η κυβέρνηση κοιμάται. Αφήνει την Κρήτη να πνίγεται από Αφρικανούς, Ασιάτες και κάθε καρδιά σκαρίδια από τη Μέση Ανατολή. Η συντριπτική πλειοψηφία νεαροί άντρες ως συνήθως. Αλήθεια, πού κρύβεται ο βαρύς δεξιός κύριος Βορίδης, ο κύριος Άδωνης, ο κύριος Πλεύρης, που αν κυβερνούσε ο ΣΥΡΙΖΑ όλοι αυτοί θα ήταν στα κάγκελα, τώρα όμως έχουν τις καρέκλες και η σιωπή τους είναι κοφαντική. Ξυπνήστε, η κατάσταση έχει ξεφύγει. Πάρτε έκτακτα μέτρα τώρα. Πρώτον, σύλληψη όλων των λαθρομεταναστών με χειροπέδες σε φυλακές ή κλειστά κέντρα κράτησης. Δεύτερον, όλα τα κήτα μετατραπούν άμεσα σε κλειστά κέντρα όπως η Αμυγδαλέζα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση τα επιτρέπει μια χαρά. Μην ψεύδεστε λοιπόν, το γνωρίζω και το λέω ως Ευρωβουλευτής. Είναι δική σας απόφαση να έχετε τα κήτα ξενοδοχεία. Τρίτον, στείλτε όλο το λιμενικό, ακόμα και το στρατό, αν χρειαστεί, να συλλάβουν άπαντες. Τέταρτον, μην τολμήσετε να τους μεταφέρετε με το πλοίο της γραμμής σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Δεν είναι αποθήκες λαθρομεταναστών οι πόλεις μας. Και πέμπτον, αντί να συνεδριάζετε για τη Μέση Ανατολή, που επί της ουσίας τίποτα δεν μπορείτε να κάνετε, κάντε τώρα κησαία για την εισβολή που δεχόμαστε και σαν άλλοι ζέοι κάνετε πως δεν τη βλέπετε. Ως φωνή λογικής απαιτούμε να πάρετε σκληρά μέτρα για να καθαρίσει η Κρήτη, ο Εύρος, η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη από το στρατό εισβολής που ανέχεστε εσείς. Αλλιώς είστε συνένοχοι στο έγκλημα που διαπράτετε αυτή τη στιγμή σε βάρος της πατρίδας μας.